Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ξυριστικό έκτακτο βίντεο και όχι μόνο. Λοιπόν, σήμερα, και τι εννοώ έκτακτο βίντεο, σήμερα είναι βίντεο πραγματικά σε πραγματικό χρόνο και ξύρισμα. Μεγάλη Πέμπτη, έχουμε μπει στη Μεγάλη Εβδομάδα, Άγιες Μέρες, να θυμηθούμε λίγο το Χριστούλη που σταυρώθηκε για τις δικές μας αμαρτίες, που ο άνθρωπος δυστυχώς δεν αλλάζει. Μεγάλη Πέμπτη γράφω αυτό το βιντεάκι, ήθελα πάρα πολλά χρόνια, εδώ και 2 χρόνια να το κάνω το βιντεάκι, αλλά όλο κάτι τύχαινε και δεν μπορούσα. Με ένα σαπουνάκι, έτσι, με σεβασμό πάντα προς, γιατί πιστεύω και εγώ στις Άγιες Μέρες, αλλά ένα σαπουνάκι τρολίστικο σε εισαγωγικά που μου χάρισε ο μέντορας μου. Και τι εννοώ τρολίστικο? Αυτό είναι Μεγάλη Πέμπτη σήμερα που θα κάνω το βιντεάκι και θα ανέβει Μεγάλη Παρασκευή. Για ποιο λόγο? Και αυτό από τι άλλο, από ένα σαπουνάκι Murphy και McNeil αόν βάση ουροβόρος. Ο ουροβόρος, ένα αρχαίο ελληνικό μεγάλο φίδι που κυνηγάει και τρώει την ουρά του. Ο ουροβόρος σημαίνει ζωή, θάνατος και αναγέννηση, rebirth. Όταν μου το χάρισε ο μέντορας μου, λίγο έχει μείνει, αυτό έχει μείνει. Είναι strong σε μυρωδιές, πολύ έντονο. Μου λέει πάρτο, μου λέει. Και όντως φίλε, όντως. Μυρίζει σαν επιτάφιος. Είναι ένα πάρα πολύ έντονο άρωμα. Spoiler εδώ, υπάρχει περίπτωση παιδιά να με κάψει. Όταν είχα ξυριστεί με αυτό ήμουνα στο τσάκ να με κάψει. Μακάρι να μην με κάψει, να πάει καλά το βίντεο. Είναι, φίλε μου, λέει ο μέντορας μου, πρώτο μιλάει σαν επιτέλους και όντως έτσι μυρίζει αβρεχτό. Όταν βρέχεται και λαδάρεις είναι ένα απίστευτο άρωμα. Λοιπόν, νότες από τον ουροβόρο που εγώ άμα το βρω πραγματικά θα δω πως θα πάει. Μπορεί να έχει ρίξει τα ποσοστά του, θα το πάρω και σε after save άμα το βρω. Νότες, σκεφτείτε και μυρίζει σαν Αγία Παρασκευή. Πάνω νότες πορτοκάλι και grapefruit. Μεσαίες νότες τριαντάφυλλο και γιασεμί και κάτω νότες πατσουλί, άμπερ, ίνσεσε και βανίλια. Αυτές είναι οι νότες του ουροβόρου. Λοιπόν, θα ξυριστούμε με την Αθηνά, φορτωμένη με μια πρώτη χρήση Bicastor και θα σβήσουμε, θα δω ακόμα με το after save της BBS, το άσμο, ή μπορεί να βάλω το food total επειδή βγάζει βανίλια του γιατρού μας, το καλό. Είναι ψιλομοιάζει. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε προσωπάκι, πάμε να τεινάξουμε πινέλο και επανερχόμαστε και με μια ακόμα έκπληξη και ένα δώρο που μου έκανε ο φίλος μου ο Νικήτας ο καλός, που και εδώ τον ευχαριστηθώ, αδερφέ Νικήτα, είσαι αδερφός, εντάξει, γνωριζόμαστε και πολύ καιρό, τα λέμε, ανταλλάσσουμε, σου δίνω σαπούνια για να δοκιμάσεις, σου έχω χαρίσει και σαπούνια, αλλά σε ευχαριστώ για το δώρο σου. Επανέρχομαι σε λίγο αφού βρέξω το πρόσωπό μου. Παίξαμε το πρόσωπο και τώρα θα με δείτε κάτι διαφορετικό. Αδερφή Νικήτα, σε ευχαριστώ. Μου έκανε δώρο αυτό εδώ. Εδώ είναι το σαπούνι. Είναι κεραμικό της Zenith, μπολάκι. Μου λέει πάρε, μου λέει αυτό, θα στο κάνω δώρο, μου λέει αδερφέ. Να μην χαλάνε τα σαπούνια σου όταν βρέχονται από το άρωμα. Δεν ξέρω, ακόμα εμένα δεν μου αρέσει το bowl lattering. Θα φορτώσω μόνο και θα κάνω face lattering. Αδερφέ Νικήτα, σε ευχαριστώ πολύ για το δώρο. Αυτό είναι το δεύτερο δώρο που μου έχει κάνει. Μου έκανε και ένα δώρο, θα το δείτε σε βίντεο. Μου δάνεισε ένας πάρα πολύ καλός φίλος και θα το δείτε σε βίντεο αυτό. Της Westman, το Habitius, και μου άρεσε πάρα πολύ το άρωμα και του λέω του Νικήτα, του λέω άσε δοκίμασα ένα σαπούνι της Westman. Το Habitius μου άρεσε πάρα πολύ το άρωμα, με κέρδισε. Και πήγε εκείνος γιατί δεν είχε Westman, αγόρασε τον Nirvana και μου έκανε δώρο σετάκι ρε παιδιά το Habitius. Νικήτα αδερφέ, τι να σου πω, σε αγαπώ πολύ, το ξέρεις και σε ευχαριστώ. Ουροβόρος παιδιά. Εγώ θα φορτώσω από εδώ, δεν κάνω bowl lattering. Λίγο ακόμα φόρτωμα και πάμε για το ξύρισμα. Και σε πείσουμε να με κάψει.
Άον βάση με λίπος πάπιας. Ο Μέρφυ και ο Μακνίλ. Έβαλα πολύ, Τέλος πάντων, πάμε και βλέπουμε. Από τη Μέρφυ και Μακνίλ, Ουροβόρος. Καλή Παρασκευή, Μεγάλη Παρασκευή να έχουμε, που θα το δείτε το βιντεάκι. Καλή επιτάφιο. Όπω. Το Arman ακόμα μετά από τόσα χρόνια είναι μπόμπα. Ελπίζω να είστε όλοι σας καλά. Εγώ, σαν πέρυσι, είχαμε μάθει εδώ και πάρα πολύ καιρό ότι η γυναίκα μου ήταν έγκυος και είχα τάξει τον εαυτό μου ότι αν πάνε όλα καλά, γιατί είχαμε και λίγο δυσκολίες, που πήγανε τελικά όλα καλά και έχω στα χέρια μου το αγαπητό μου το μωράκι. Θα κάνω κάθε χρόνο νηστεία, μια εβδομάδα με 2 εβδομάδες και θα κοινωνώ. Όπως έκανα και πέρυσι και φέτος και σήμερα το πρωί σηκώθηκα και πήγα και κοινώνησα. Είναι καλό να πιστεύεις, εγώ έχω χάσει λίγο την πίστη μου και όταν μου προσθέθηκαν τα 2 θαύματα και έγινα μπαμπάς, την ξαναβρήκα την πίστη μου. Σαν η σύστασή του λίγο να έχει χαλάσει. Τον θυμάμαι πιο πολύ συμπαγή τον αφρό. Είναι και πόσα χρόνια σαπώνει, παιδιά. Το χιομεντοράς μου, στα τελειώματα μου το χάρισε και βλέπω ότι δεν με καίει. Καλό αυτό. Πριν 2 χρόνια που το έχω δοκιμάσει και κάνει ξύρισμα, ήμουνα ωριακά στο κάψιμο. Δεν το δουλεύω άλλο, πάμε για ξύρισμα. Να μην σας κουράσω κιόλας που άμα θα το δείτε το βίντεο αύριο. Παιδιά, το όνομα είναι φανταστικό. Φανταστικό. Έμεινε πολύ σαπούνι. Θα το ξαναβάλω πίσω. Τα θέρισε η Αθηνά. Παιδιά, προστασία και γλίστρα είναι σε πολύ καλά επίπεδα Μέρφυ και Μακνίλ. Είχα δοκιμάσει τις βάσεις όταν είχε πρωτοβγάλει με την αρκούδα τη Kodiak, δεν μου άρεσε. Πιστεύω η Aon βάση είναι καλύτερη. Μου φαίνεται Ιρλανδός είναι αυτός.
μου φαίνεται, είναι Έλλανδος. Εξίσου και το όνομα Μέρβι και Μακνίλ. Και εδώ έχω να ξυριστώ με την Αθηνά. Και ωραία μπικάστορ. Δεν ξέρω η πλάτη μου τι λέει. Μυρωδιά. Μυρωδιά, παιδιά, είναι δυνατό, είναι χαλαρά, εξαράκι. Χαλαρά σας λέω. Είναι πάρα πολύ ωραίο το άρωμα, εμένα μου βγαίνει οι μεσαίες νότες πάρα πολύ. Το τριαντάφυλλο και το γιασεμί. Αλλά έκανε ένα μπέρδεμα, παιδιά, το σου μυρίζει σαν επιτάφιος. Γενικά, δεν ξέρω, θέλω να μου προτείνετε άμα δείτε αυτό το βίντεο. Είμαι λίγο αυτών των αρωμάτων. Άμα έχει κανείς να μου προτείνει, ψάχνω έτσι ένα άρωμα να μυρίζει λίγο μύρο, να έχει μύρο μέσα. Να έχει μύρο, γουστάρω, λιβάνια, θέλω να έχει λιβάνια. Θέλω να έχει λιβάνια, να μυρίζει έτσι μύρο, λίγο εκκλησία ρε παιδί μου, μου αρέσουν αυτά. Για χειμωνιάτικο άρωμα. Λοιπόν, παιδιά, πρώτο ξύσμα τελείωσε, απροβλημάτιστα, ωραίο, στεγνό πρόσωπο. Πάμε για να ξυπνηθούμε και επανερχόμαστε για το δεύτερο πέρασμα. Πληθήκαμε, όχι εντάξει δεν το έχω στο λοκάρισμα, πάμε για το δεύτερο face lateral. Παιδιά, το άρωμα είναι φανταστικό. Άμα το βρω, δεν το φέρνει ο αντικατούρα, μου φαίνεται να το σκάσω. Τώρα θα φάω τελωνίο τώρα. Θα τον πάρω τον οδοφόρο. Κάτσε να φορτώσουμε λίγο, θα φορτώσω λιγάκι. Ωραίο αυτό. Αλλά δεν με του μπολάτε. Θα φορτώνω από εδώ τα σαπούλια μου πλέον. Εγώ ψινόμουν να πάρω τους Goodfellas στο ξύλινο. Αλλά είδα σε πολλές ομάδες που τους έχει πέσει και έχει σπάσει και μου φαίνεται πρέπει να είναι βαθύ. Προτιμώ τα ριχά. Τα ριχά πιστεύω ότι βολεύουν καλύτερα. Έτσι που λέτε παιδιά, Μεγάλη Πέμπτη, αύριο είναι επιτάφιος. Έχω το Μεγάλο Σάββατο, επειδή τώρα με 20 και Μάρτη θα πάω μόνο εγώ να πάω να φέρω το Άγιο Φως. Για μένα είναι συγκινητική, γιατί είναι το πρώτο του Πάσχα του μικρού και σημαντικό για μένα και συγκινητικό, γιατί πέρυσι ακριβώς την Ανάσταση που ήταν η γυναίκα μου έγκυος, μέσα στην εκκλησία στη Κεσαριανή, στον Άγιο Νικόλαο, είναι η πρώτη φορά που τον ένιωσε και την χτύπησε στην κοιλιά και μας έδειξε μην ανησυχείτε, όλα καλά. Και είμαι πολύ συγκινημένος γιατί το θυμάμαι σαν πέρυσι,
ενώ ξέρουμε ότι ήταν έγκυος, αλλά μας έδειξε εκεί, αφού ξέρετε τώρα οι περισσότεροι που είστε και παπάδες, που μεγαλώνει, δεν το ακούσα από την αρχή το παιδί. Σεπτέμβριο τον πιάσαμε, όχι Σεπτέμβριο, Δεκέμβριο τον πιάσαμε, το μάθαμε και το Πάσχα στην Ανάσταση, στην εκκλησία μέσα, χτύπησε για πρώτη φορά στη κοιλιά της μαμάς του και μας είπε ότι εδώ είμαι εγώ. Ένα μικρό θαυματάκι, το μωρό μου το απίστευτο. Παιδιά, δεν το δουλεύω άλλο, μου έχει μείνει μπόλικο, θα κάνω μάσκα ομορφιάς. Βλέπω έχει εξασθενήσει λίγο η δύναμή του. Όχι το άρωμα, δεν με έχει κάψει, με πάει καλά το ξύσμα και πάμε. Πάρα πολύ ωραίο το άρωμα. Και έλεγα, καλά πάει το ξύσμα, το φάγαμε εδώ. Η Αθηνά έχει ένα κακό, το όπως σου λέγει. Είναι μπροστόβαρη. Άμα δεν ελέγξεις το βάρος της, εμένα τώρα με χτύπησε. Σέκοψε. Κοίτα εδώ, έχει γερό. Δεν πειράζει. Μες στο πρόγραμμα είναι όλα. Και από χτύπημα, Λοιπόν, μάγκες, δεύτερο πέρασμα τελείωσε. Δεν θα πω απροβληματιστά. Με το που βάρεσε Αθηνά, πάνω απλώς αυτό, αφού βλέπω ότι δεν με καίει, να το αφήσω ένα 5 λεπτό, λίγο σπάπιας είναι. Και μάλλον τελικά θα ζήσω με σαβόν μυστήρ. Επανέρχομαι σε λίγα, σε 10 λεπτά. Αφού πέρασε το 10 λεπτό, παιδιά, βάλαμε και λίγο μαστατικό σπιτάκι, γιατί συνέχισε και έχανε αίμα. Εντάξει, το τι να πω, το άρωμα είναι καταπληκτικό το δέρμα μου. Το άρωμα είναι μπόμπα, παιδιά, είναι πολύ δυνατό. Πραγματικά θα το χτυπήσω. Άμα το βρω, ο Σλοβαίνος ξέρω δεν το έχει τώρα. Θα δω τώρα. Δεν ξέρω πόσο πάει το τελωνίο. Από Ιρλανδία. Ιρλανδία είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν ξέρω. Αλλά μου φαίνεται έχει ακριβά μεταφορικά ο άτιμος. Τέλος πάντων, άμα πάρει κανένας. Γίνει καμιά μαζική παραγγελία από το επίσημο site του Murphy και McNeil, ας μου πει να φέρουμε και αυτεσέφ και τον οροβόρο. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Τελικά δεν θα σβήσουμε το σαβορμιστήρι, δεν θέλω να χαλάσω το άρωμα του γιατί είναι έντονο και μυρίζει. Θα σβήσουμε με το BBS το aftershave του, το άοσμο. Που αν δεν κάνω λάθος είναι βασισμένο και καλά το άοσμο στην Artemis. Αχ ναι, για να κρατήσει το άρωμά του. Λοιπόν, πάμε μία και να κλείσουμε.
από την BBS Osmo Aftershave. Το πινελάκι μας, το Big Bruce Razor Rock. Την Αθηνά δεν τη δείχνω. Φεύγω λίγο από το κάτω, συγγνώμη. Το σαπούνι πρωταγωνιστής μας, ο Ουροβόρος Murphy και McNeil. Η Αθηνά μας δεν τη δείχνουν λιμένη, θέλω να στεγνώσει, είναι και μπρας. Και το μπολάκι μας, ευχαριστώ φίλε Νικήτα, Zenith. Εδώ θα λαδάρω πλέον, αν και έχω πει δεν τα γουστάρω τα μπολ, αλλά έχω πει μου φαίνεται κιόλας και δεν γουστάρω και το ball lettering. Οπότε θα βάζω εδώ το σαπούνι μου, να μην χάσουν τα σαπούνια μου το άρωμα. Δεν ξέρω ακόμα, φάσκο αντιφάσκο. Δεν ξέρω τελικά άμα βραχούν τα σαπούνια, χάνουν τα αρώματά τους. Τέλος πάντων, αφού μου το πήρε ο φίλος ο Νικήτας, θα βάζω εδώ το σαπούνι. Θα φορτώνω από εδώ και θα κάνω face lettering. Λοιπόν, για να κλείσουμε, σας εύχομαι παιδιά που θα το δείτε το βίντεο, καλό ή επιτάφιο. Καλή Ανάσταση για το Μεγάλο Σάββατο. Εύχομαι υγεία και ευτυχία στις οικογένειές σας. Και λίγο μήπως αυτό το Άγιο Φως φωτίσει τις καρδιές όλων μας και γίνουμε λίγο καλύτεροι άνθρωποι. Λίγο καλύτεροι άνθρωποι, γιατί δυστυχώς δεν πάει καλά καθόλου όλος ο κόσμος. Γενικά όλος ο πλανήτης δεν πάει καθόλου καλά. Υπάρχουν πόλεμοι, μην ευθυχάζομαστε εμείς στην Ελλάδα, επειδή δεν έχουμε πόλεμο. Μπορεί να μας έρθει ξαφνικά την ώρα που ξυπνάμε. Οπότε καλό λίγο οι ηγέτες γενικά να σοβαρευτούν που κυβερνάνε όλο το πλανήτη και να κοιτάξουν λίγο την ανθρωπότητα, να πάμε λίγο καλά. Εύχομαι αυτό να μας φωτίσει το Άγιο Φως, λίγο να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Ο Χριστός σταυρώθηκε για τις αμαρτίες μας, αλλά δυστυχώς ο άνθρωπος δεν αλλάζει. Μας ακολουθούν και δυστυχώς τα πράγματα είναι δύσκολα. Και υπάρχει δηλαδή πολύ παντού που παρακολουθώ εγώ, παντού ξεπεσμός. Καλό είναι να μην είμαστε και φανατικοί με τη θρησκεία, με την καλή την έννοια, γιατί υπάρχουν κάτι οι λεγόμενοι που είναι φανατικοί, που είναι στο άλλο άκρο και κάνουν χειρότερα πράγματα από αυτούς που δεν πιστεύουν, ή και αυτοί που δεν πιστεύουν τέλος πάντων το άλλο άκρο κι αυτοί. Γενικά έχουν ισοπεδεθεί λίγο τα πάντα και οι αξίες και έχει χαθεί και ο σεβασμός. Τέλος πάντων, αυτό εγώ ξέρω ότι είμαι πολύ συγκινημένος, γιατί σαν πέρυσι αυτό που σας είπα πριν, η γυναίκα μου τον ένιωσε το μικρό στην κοιλιά της και τώρα τον κρατάω στην αγκαλιά μου. Αυτά παιδιά, καλή Ανάσταση, καλά να περάσετε εσείς και οι οικογένειές σας, και όπως πάντα λέω, πάντα με υγεία. Χωρίς υγεία δεν πάμε πουθενά. Είναι 10 η ώρα, έχει πάει την ώρα που θα βγάλω το βίντεο. Μεγάλης Πέμπτης, θα κάτσω τώρα να φάω μια στιγμή και θα ανάψω το λάπτοπ της γυναίκας, να κάτσω το μοντάρω για να το ανεβάσω στο YouTube και θα το βάλω 7 η ώρα το απόγευμα. Θα το βάλω με τίποτα το πρωί να ανέβει, προς το μεσημέρι να ανέβει. Όσοι το δείτε, το είδατε. Αυτά παιδιά. Και πάντα με υγεία. Χωρίς υγεία δεν πάμε πουθενά. Γεια σας, χαιρετώ.